Βάζει τις χερούκλες του Αντετοκούμπο. Κλέβει ο ευνηδιασμός, καλάθι στο lay-up. 8-2 νομίζω πολύ γρήγορα. Αυτό πρέπει να αποφύγουμε, γιατί στον δρόμο που θα πάνε προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν την ταχύτητά τους και να βάλουν εδώ πάλι εύκολο lay-up ή να κερδίσουν φάουλ. Πάλι στο pick and roll είχαμε ένα θέμα. Φοβερή πάσα το Σπανούλη. Το alley-oop, το κάρφωμα το κουφό. 14-11. Καταπληκτική άμυνα από το Πρίντεζι που βγήκε μπροστά στο Σλόκαρ. Σπανούλης, πω. Εδώ είναι, δώστε μου μάτια να σας βλέπω. Ωραία κίνηση. Alley-oop. Διάβασε ωραίο ο Καλάθης. Θα βλέπει πιο συχνά τον Ντράγκιτς που πάει στη Χίμκι. Νάτος εδώ. Ασάλιωτο που λέγαμε παλιά. Καϊμακόγλου. Ο Σπανούλης με τον Ντράγκιτς, έγινε το screen. Σπανουλοειδές καλάθι, 100%. 38-27. Κλέβει ο Μπίλης. Σπανούλης lay-up. Δεύτερο καλάθι στη σειρά από τον υπαρχηγό της Εθνικής. Καϊμακόγλου για το Ζήση. Πέρασε η πάσα, Λούκας. Το έχει το σούτ αυτό Σπανούλης και θα το βάλει βεβαίως. Όχι, θα το αφήσει. Σιγά που θα το αφήσει. Λούκας. Σούτ για 3 από το Σπανούλη. Πόβαλε και αυτό. 46-29. Κάνει το λάθος εκεί στο traffic που λένε μέσα στην κυκλοφορία. Ντράγκιτς. Όπα, να το highlight. Και δεν τρώει το post-up του Αντετοκούμπο. Μπλάζιτς. Κι άλλο σούτ. Κι άλλο τρίποντο βεβαίως. Καλός στέρο Μπλάζιτς. Πρίντεζης. Περνάει. Έρχεται το follow ο κουφός που ακολούθησε τη φάση. 54-44 θα γυρίσει και ο Μπουρούς σε λίγο. Ντράγκιτς. Η πάσα, Όμιτς. Μπλάζιτς και ατρίζει μπροστά στο Ζήση. Το βάζουν και αυτό οι Σλοβαίνοι. 54-47 για τον Κλόπουτσαρ. Ζώνη. Όχι, με του Μέλ και έγινε αλλαγή. Του Περπέρογλου με τον Γιάννη. Και έμεινε ο Περπέρογλου με τον Φιλό και εκμεταλλευτήκανε για να κάνουν drive. Το μάτς άναψε. Πάνω που το ελέγχαμε πλήρως. Πρίντεζης! Και μπαίνει τώρα πια σε πολύ μεγαλύτερη πίεση. Περισσότερο δηλαδή από όσοι γνώρισε στα 32 λεπτά που παίζεται το μάτς. Ντράγκιτς. Βέβαια, ο παίκτης μπαίνει ελεύθερος, εκτελεί 62-60. Σπανούλης πέρασε. Μεγάλο καλάθι από το Σπανούλη μέσα στην κυκλοφορία στη ρακέτα. Σπανούλης, αριστερό χέρι, καταπληκτική προσπάθεια από τον Βασίλη Σπανούλη. Πρίντεζης με τον Μπάλασιτς, φοβερή πάσα. Ωραίο. Φοβερή πάσα του Πρίντεζη. Γυρίζουν την μπάλα στην περιφέρεια, μπαίνει ο Ντράγκιτς, γερό πάτημα. Εκεί είναι αδύνατον να τον σταματήσει κάποιος. Ζήσης, το βάλε, 80-67. Ο Ζήσης ξανασκοτώνει τους Σλοβαίνους. Τελειώνει το μάτς, η Εθνική δεν κάνει επίθεση. Θα τηρήσει και ορθώς το fair play, διαφορές δεν παίζουν καμιά σημασία.